γενικά η επικοινωνία είναι πολύ σημαντικά. Εντάξει, με όλα. Να είμαι θετικό πρότυπο, μην ξεχνάμε ότι ό,τι και να πούμε στα παιδιά μου, αυτό που βλέπω να κάνουν. Ας κατεβάσω, ας κυκλοπαίδειες ολόκληρες και λόγους και ομιλίες, αυτό που θα δουν από μένα θα κάνουν. Είναι στα δύσκολα και ενισχύουμε έτσι και πιο αντιμετωπίζουμε, ενισχύουμε ότι ναι, και δύσκολες καταστάσεις αντιμετωπίζουμε. Δεν προσπαθούμε να τις αποφεύγουμε, είναι μέσα στη ζωή όλα, το που είπαμε πριν. Υπομονή και ψυχραιμία, ευελιξία, χιούμορ και δημιουργικότητα, ειλικρίνεια, είναι πολύ σημαντικό. Να είμαι ειλικρινής απέναντι στα παιδιά μου, συνέπεια που είπαμε, όχι σε χαρακτηρισμούς και ταμπέλες. Όταν θέλουμε κάτι να πούμε στο παιδί, μιλάμε για την πράξη του. Δεν είναι κακό ένα παιδί που δεν έκανε κάτι. Το ξεχωρίζουμε ότι, το διαχωρίζουμε ότι αυτή η πράξη, αυτό είναι κακό, αυτό δεν επιτρέπεται. Δεν δίνουμε ταμπέλες στα παιδιά, γιατί οι ταμπέλες τις κουβαλάνε σε όλη τη ζωή και μετά, αν ένα παιδί έχει συνηθίσει να ακούει ταμπέλες. Δεν γενικεύουμε, μιλάμε πολύ συγκεκριμένα όπως έχουμε και στα όρια, πολύ συγκεκριμένα, δηλαδή κατανοητά από το παιδί αυτά που λένε. Δεν συγκρίνουμε. Το κάθε παιδί είναι διαφορετικό. Άλλωστε, και εγώ 10 παιδιά να πω, και εγώ είμαι διαφορετικός όταν είμαι παιδιά μου. Αυτό που λέμε ίδια από την ίδια οικογένεια. Όχι, γιατί άλλες αντοχές, άλλη ηλικία είχε στο πρώτο παιδί, άλλες αντοχές, άλλοι μετά από 2 χρόνια, άλλοι μετά από 3. Και αυτό και μετά το κάθε παιδί είναι διαφορετικό. Τελείωσε. Δεν σημαίνει ότι όλα μπορούν να καταφέρουν μέχρι το ίδιο σημείο. Κάποιος μπορεί να καταφέρει σε αυτό το τομέα καλύτερα, κάποιος άλλος λίγο πιο κάτω, σε έναν άλλο τομέα μου. Έτσι είναι. Δηλαδή είναι μεγάλη παγίδα αυτό. Και ανάμεσα στα αδέρφια και οι εκπαιδευτικοί που κάποιοι το κάνουν, που συγκρίνουν, είναι καλύτερος, είναι χειρότερος. Όχι. Μιλάμε για το κάθε παιδί ξεχωριστά. Ο καθένας έχει τους ρυθμούς του, έχει τις δυνατότητές του και ευτυχώς που όλοι είναι διαφορετικοί και δεν είμαστε ίδιοι. Φανταστείτε πόσο βαρετός θα ήταν ο κόσμος άμα όλοι οι άνθρωποι ήταν ίδιοι και έκαναν τα ίδια πράγματα. Εντάξει τώρα, το να αγαπάμε τα παιδιά μας είναι πολύ σημαντικό, αλλά μόνο αυτό δεν φτάνει. Αυτό που πούμε πριν για τα όρια, ότι όταν οι γονείς θέτουν σταθερά όρια, τα παιδιά μεγαλώνουν έτσι με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση σε αντίθεση με τα άλλα παιδιά που κάνουν ό,τι θέλουν. Και αυτό που είπαμε ότι πόσο σημαντικό είναι η δικιά μου στάση, δηλαδή και τα παιδιά μιμούνται αυτή τη θετική συμπεριφορά από τους γονείς και τα ίδια το εφαρμόζουν και στους συνομιλίκους τους αργότερα. Και για τον έλεγχο που είπαμε ότι είναι πολύ αποτελεσματικός, αρκεί να είναι σαφής και να ξέρει το παιδί γιατί το βραβεύουμε. Όχι γενικεύσεις, πάρε κάτι, να ξέρει γιατί. Τώρα, αυτά ήθελα να σας πω, απλά θα σας πω λίγο έτσι για το πρόγραμμα που κάναμε φέτος. Όπως σας είπα στην αρχή, πηγαίνουμε στη σχολεία, κάνουμε είτε βραχίες παρεμβάσεις, 1 ή 2 φορές δηλαδή μπορεί να πάμε στην ίδια ομάδα, είτε κάποιες πιο μακρόχρονες. Φέτος, αποφασίσαμε έτσι με βάση, κάναμε ένα προγραμματισμό και υπηρεσία και αποφασίσαμε να κάνουμε να εφαρμοστεί έτσι πιλωτικά ένα πρόγραμμα δεξιότητας για παιδιά δημοτικού λέγεται. Θα σας πω έτσι σε λίγο τι ακριβώς αφορά. Να το εφαρμόσουμε πιλωτικά σε ένα τμήμα του Αγρινίου. Αυτό αφορά παιδιά από 7 έως 12 ετών. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει ως σκοπό να ενισχύσει να ενισχύσει το παιδί γενικά, να αποκτήσει δεξιότητες για να μπορεί να προστατευτεί από κάθε είδους επικίνδυνη συμπεριφορά, από κάθε είδους κακοποίηση. Η επιλογή θα γινόταν με κλήρο. Είχαμε κάποιες λύσεις και επιλέχθηκε ένα τμήμα του σχολείου, ένα τμήμα της Τετάρτης του Δημοτικού. Απλά λίγο θα σας δώσω να καταλάβετε τι κάναμε και να σας δείξω και κάποια έργα των παιδιών. Από το Νοέμβρη μέχρι το Μάρτι διοίκησε και νομίζω 19 παιδιά το τμήμα.
σε 10 δημοτικού. Έγιναν 10 εργαστήρια στα παιδιά, 10 συναντήσεις και μία ενημέρωση στους γονείς πριν την έναρξη του προγράμματος και μια δεύτερη που γίνεται τώρα όσοι οι γονείς είναι από αυτό το τμήμα. Τώρα, ποιο ήταν το υλικό. Η πρώτη ενότητα ήταν μια γνωριμία με τα παιδιά και ένα συμβόλαιο για το τι θα κάνουμε, θέσαμε τα όρια, τους κανόνες, τι επιτρέπεται, τι δεν επιτρέπεται. Η δεύτερη, μαθαίνω να συνεργάζομαι, δουλεύω σαν ομάδα. Σε αυτή την ενότητα συζητήσαμε για το ποια είναι τα θετικά του να δουλεύω μόνος μου, να κάνω κάτι μόνος μου, ποια είναι το να κάνω κάτι με παρέα, έτσι υπήρξε συζήτηση με τα παιδιά. Η τρίτη ενότητα αφορούσε την ενίσχυση της αυτοεκτίμησης, εγώ ένας ξεχωριστός άνθρωπος είχε τίτλο, η τέταρτη ποιος είναι ο φίλος, η πέμπτη αναγνωρίζοντας και εκφράζοντας συναισθήματα, έτσι είναι η συνέχεια της πέμπτης και οι άλλοι άνθρωποι έχουν συναισθήματα. Η έβδομη επίλυση διαφωνιών με ηρεμία, έτσι που συζητήσαμε τρόπους για να πώς μπορούμε να διαχειριζόμαστε τις δύσκολες καταστάσεις και γενικά τις διαφωνίες μας και τις συγκρούσεις. Η όγδοη αφορούσε την επικοινωνία, μαθαίνω να ακούσω σωστά και να επικοινωνώ σωστά. Η ένατη πιέσεις και επιρροές, πότε αυτό που λέμε ότι ποιες επιρροές δέχομαι από το περιβάλλον μου, ποιες είναι κακές επιρροές, πότε πρέπει να λέω όχι. Και η τελευταία που είναι μια αξιολόγηση, ένα κλείσιμο του προγράμματος. Τώρα γενικά η εμπειρία μέσα από αυτό το πρόγραμμα, εντάξει, υπήρχε πολύ καλή συνεργασία. Πραγματικά ήταν ένα πολύ καλό τμήμα, όλη η ομάδα, δούλεψε πολύ καλά. Υπήρχε ένα θετικό κλίμα. Αποδοχή της διαφορετικότητας, γιατί πάντα σε κάθε τμήμα υπάρχουν παιδιά διαφορετικά, έτσι. Έντονη δημιουργικότητα των παιδιών, που χρησιμοποιούσαν τη φαντασία τους σε αρκετές δραστηριότητες. Χρήση φαντασίας για την επίλυση διαπροσωπικών προβλημάτων και τήρηση ορίων και κανόνων από τους περισσότερους μαθητές. Αυτή είναι η δικιά μας εμπειρία. Γενικά, εμάς ο στόχος μας, γι' αυτό όταν έτσι, ο στόχος της υλοποίησης αυτού του προγράμματος ήταν πέρα από το να δώσουμε έτσι, να μάθουν τα παιδιά κάποιες δεξιότητες καλύτερης επικοινωνίας, ήταν και να περάσουν και τα παιδιά έτσι λίγο να χαλαρώσουν, να περάσουν πιο καλά, να δουν και κάτι διαφορετικό, έτσι, και ως ερεθίσματα μόνο. Και φυσικά δεν μπαίνουμε στην τάξη για να κάνουμε διάγνωση, δηλαδή δεν είναι ο στόχος μας να εξετάσουμε ατομικά περιπτώσεις, έτσι, αυτό το λέω απλά για να... Πάντα έτσι, αυτός είναι ο στόχος μας, ποτέ δεν μπαίνουμε για να κάνουμε διάγνωση. Πάντα δουλεύουμε ως ομάδα. Και γι' αυτό και όλα αυτά που